χρώμα του, γιατί μόλις είχε χτιστεί. Γιατί μαύρο τη ζωή μαύρο. Ναι. Το μαύρο ήταν γιατί ήταν και πραγματικά μαύρο και ήταν και γιατί. Ναι, καταλαβαίνω. Νομίζω σας είπα σε λίγα λεπτά τι είχε γίνει εδώ μέσα. Είναι χώρος της αντίστασης μνήμης όλων των ανθρώπων, ανεξάρτητα τη θρησκεία, ανεξάρτητα τη φυλή, ανεξάρτητα την καταγωγή. Ένα προηγούμενο σχολείο από τη Γερμανία. Αυτό είναι. Να μην το ξεχάσουμε και να μην γίνει στον κόσμο πάλι τέτοια πράγματα. Ακούσαμε που εδώ ήταν όχι μόνο Εβραίοι και Τσιγκάνοι. Αυτό είπε ότι Τσιγκάνοι το Τσιγκάνοι το στείλανε στο Auschwitz. Εδώ δεν μετρούσαν. Είπε, τα μάτια